Στα επόμενα λεπτά θα μιλήσουμε για μια νέα ιδέα που δίνει τη δυνατότητα σε κάθε επιχειρηματία να αυξήσει τους πελάτες του και να πολλαπλασιάσει το τζίρο του. Η ιδέα που θα δείτε συνδυάζει τρεις από τις μεγαλύτερες τάσεις της παγκόσμιας αγοράς: το Internet Marketing, τις Mobile Apps και το ηλεκτρονικό εμπόριο. Η μέθοδος που χρησιμοποιούμε είναι πρωτοποριακή και αυτό οφείλεται στο ότι δεν απαιτούνται ειδικές τεχνικές γνώσεις από τον επιχειρηματία και μπορεί με απλά βήματα να αποκτήσει ποιοτική διαφήμιση στο ίντερνετ και να προσελκύσει νέους πελάτες καταναλωτές. Τι είναι η Ολυμπιακή Ιδέα? Η Ολυμπιακή Ιδέα είναι μια παγκόσμια καταναλωτική κοινότητα, ένα παγκόσμιο website που ενώνει τις επιχειρήσεις με τους καταναλωτές, παρέχοντας και στις δύο πλευρές περισσότερα προνόμια. Το μεγαλύτερο πρόβλημα κάθε επιχείρησης είναι η μείωση του τζίρου της. Αυτό έχει συμβεί για δύο λόγους. Ο πρώτος είναι η μείωση των πελατών καταναλωτών. Η οικονομική κρίση, η αύξηση του ανταγωνισμού, η ανάπτυξη υπερκαταστημάτων, οι αγορές στο ίντερνετ είναι μερικοί από τους λόγους που έχουν οδηγήσει τις επιχειρήσεις σε γενικότερη μείωση των πελατών. Ο δεύτερος λόγος είναι η μείωση της ρευστότητας των καταναλωτών, με αποτέλεσμα οι λιγότεροι πελάτες να ξοδεύουν όλο και λιγότερα χρήματα για τις καταναλωτικές ανάγκες τους. Ποια είναι όμως η αντίδραση των επιχειρήσεων και των καταναλωτών? Οι επιχειρήσεις προσπαθούν να προσελκύσουν νέους καταναλωτές προσφέροντας ωφέλη και εκπτώσεις. Παράλληλα εξυγχρονίζονται χρησιμοποιώντας τις νέες τεχνολογίες διαφήμισης μέσω του ίντερνετ και των mobile apps, τις εφαρμογές δηλαδή για τα κινητά. Οι καταναλωτές από τη μεριά τους αναζητούν τις επιχειρήσεις που θα επωφεληθούν από τις αγορές τους για να εξοικονομούν χρήματα καθημερινά. Τι κάνουμε με την Ολυμπιακή Ιδέα? Δημιουργούμε δίκτυο με επιχειρήσεις που γίνονται μέλη με στόχο να αυξήσουν το πελατολόγιό τους, προσφέροντας ωφέλη ή εκπτώσεις σε καταναλωτές. Παράλληλα, δημιουργούμε δίκτυο από καταναλωτές που γίνονται μέλη και αναζητούν ωφέλη ή εκπτώσεις από επιχειρήσεις. Με την Ολυμπιακή Ιδέα καλύπτουμε τα συμφέροντα και των επιχειρήσεων και των καταναλωτών. Οι καταναλωτές βρίσκουν τις επιχειρήσεις που αναζητούν για να εξοικονομήσουν χρήματα από τις αγορές τους και οι επιχειρήσεις κερδίζουν νέους πελάτες και τζίρο. Ποιοι είναι οι στόχοι μας? Ο πρώτος βεβαίως είναι η δημιουργία νέου πελατολογίου για την επιχείρησή σας με καταναλωτές που επιλέγουν εσάς αντί του ανταγωνισμού. Επίσης, η αξιοποίηση των δυνατοτήτων του ίντερνετ και των νέων τεχνολογιών με τις mobile apps για διαφήμιση της επιχείρησής σας χωρίς γεωγραφικούς περιορισμούς και χωρίς επιπλέον κόστος. Και το τρίτο και αυτονόητο, η αύξηση του τζίρου σας μέσω μαζικών αγορών από τους καταναλωτές. Οι καταναλωτές στο site μας όμως διαφέρουν. Οι υποψήφιοι πελάτες σας πληρώνουν μία συνδρομή για να έχουν πρόσβαση στις εκπτώσεις των επιχειρήσεων. Δηλαδή, είναι εκ των προτέρων συνειδητοποιημένοι πελάτες σας, αρκεί να ωφελούνται από την προσφορά σας. Ποια είναι τα πλεονεκτήματα για τις επιχειρήσεις? Το εξαιρετικά χαμηλό ετήσιο κόστος για να γίνετε μέλος στο δίκτυο των συμβεβλημένων επιχειρήσεων. Επίσης, δεν υπάρχουν επιπλέον κόστη ή κρυφές χρεώσεις στη διάρκεια του έτους. Δεν κερδίζουμε χρήματα από το τζίρο σας. Σε αντίθεση με άλλα site προσφορών, δεν κρατάμε κάποιο ποσοστό πάνω στο τζίρο των πελατών που φέρνουμε. Ενδεικτικά, υπάρχουν sites που κρατάνε από 1 έως 30%. Παρέχουμε σύγχρονη στοχευμένη διαφήμιση. Διαφήμιση σε αυξανόμενο καταναλωτικό κοινό που αναζητά συνειδητά προσφορές και εκπτώσεις επιχειρήσεων. Στοχευμένη αναζήτηση πελατών με βάση την περιοχή κατοικίας του καταναλωτή, τα ενδιαφέροντά του και τις καταναλωτικές συνήθειες του. Διαφήμιση σε απλούς επισκέπτες στο site μας με στόχο να γνωστοποιήσουμε την παρουσία της επιχείρησής σας και τη συμμετοχή σας στην Ολυμπιακή Ιδέα. Βασικός παράγοντας της επιτυχίας της επιχείρησης είναι η δημιουργία σχέσης εμπιστοσύνης με το καταναλωτικό κοινό. Βασιζόμενοι σε αυτό, δημιουργήσαμε για εσάς δύο διαφορετικές δυνατότητες προσέλκυσης νέων πελατών, τα Olympic Discounts και τα Olympic Deals. Ας τα δούμε ένα-ένα για να καταλάβουμε τι είναι. Με τα Olympic Discounts μπορείτε να έχετε μια σταθερή έκπτωση ή προσφορά προς τους καταναλωτές. Στόχος μας είναι να δημιουργήσουμε σταθερούς πελάτες που επιλέγουν εσάς αντί του ανταγωνισμού. Δημιουργούμε δηλαδή μόνιμη σχέση εμπιστοσύνης και αμοιβαίου ωφέλους μεταξύ της επιχείρησής σας και των καταναλωτών. Με τα Olympic Deals ουσιαστικά μπορείτε να κάνετε super υπερπροσφορές. Μπορείτε να έχετε μια μεγάλη έκπτωση σε κάποιο συγκεκριμένο προϊόν ή υπηρεσία, να ορίσετε συγκεκριμένη διάρκεια ή ημερομηνία λήξης της προσφοράς σας και ούτω καθεξής. Στόχος μας είναι το άμεσο ενδιαφέρον των καταναλωτών και η δημιουργία άμεσου τζίρου για την επιχείρησή σας. Τα Olympic Deals
τραβούν τα βλέμματα περισσότερων καταναλωτών, λειτουργούν ως ισχυρή διαφήμιση για την επιχείρησή σας και ταυτόχρονα αποτελούν εξαιρετική ανταμοιβή των καταναλωτών που σας επιλέγουν. Με την Olympic Idea παρέχουμε όμως και εξυγχρονισμό στις επιχειρήσεις. Οι επιχειρήσεις, εκτός από προβολή σε ποιοτικό, στοχευμένο κοινό, κερδίζουν πολύ περισσότερα με τη συμμετοχή τους. Παρέχουμε στις επιχειρήσεις τα απαραίτητα ψηφιακά εργαλεία χωρίς επιπλέον κόστος για την αξιοποίηση των δυνατοτήτων της διαφήμισης του ίντερνετ. Ας τα δούμε ένα-ένα. Το πρώτο είναι το διαφημιστικό ψηφιακό slide. Πρόκειται για πλαίσιο διαφημιστικής καταχώρησης που μπορείτε να βάλετε φωτογραφία της επιχείρησής σας, να γράψετε το λογότυπό σας και να περιγράψετε τη δραστηριότητά σας. Το δυνατό σημείο σε αυτό το εργαλείο είναι ότι προβάλλεται στα μέλη μας και ταυτόχρονα διαφημίζεται χωρίς κόστος στους χιλιάδες απλούς επισκέπτες στο site μας. Με αυτό το slide γνωστοποιείτε την παρουσία σας σε τοπικό, σε πανελλαδικό ή σε παγκόσμιο επίπεδο με βάση τη δραστηριότητα της επιχείρησής σας μέσα από το site μας. Όποιος κάνει κλικ σε αυτό το διαφημιστικό slide πηγαίνει στη δική σας διαφημιστική σελίδα στο ίντερνετ. Και αυτό το εργαλείο το παρέχουμε στις συμβεβλημένες επιχειρήσεις. Πρόκειται για ιστοσελίδα, ένα μονοσέλιδο δηλαδή website με φωτογραφίες και πληροφορίες για τη δραστηριότητά σας, με στοιχεία διεύθυνσης και επικοινωνίας για τους καταναλωτές. Στο κάτω μέρος αυτού του μονοσέλιδου website υπάρχει ειδικό κουμπί για είσοδο στο e-shop σας ή στο επίσημο site σας εφόσον έχετε. Αν όμως δεν έχετε, η Olympic Idea έχει προβλέψει και για αυτό. Κάθε επιχείρηση αποκτά το δικό της πλήρες αναλυτικό e-shop. Πρόκειται για πλήρες website που προβάλλεται αναλυτικά τα προϊόντα ή τις υπηρεσίες σας με κατηγορίες, υποκατηγορίες, περιγραφή, φωτογραφίες, τιμές και βεβαίως με φόρμα παραγγελίας και επικοινωνίας. Ο καταναλωτής στέλνει σε εσάς το αίτημά του και εσείς προχωράτε στη διεκπεραίωσή του. Η Olympic Idea όμως πρωτοπορεί και στον εξυγχρονισμό των επιχειρήσεων. Αυτές οι ιστοσελίδες είναι δικές σας χωρίς επιπλέον κόστος. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το website και το e-shop σας όπου εσείς θέλετε για να διαφημίσετε την επιχείρησή σας. Επιπλέον, σε αυτές τις ιστοσελίδες δεν αναγράφονται εκπτώσεις, οπότε μπορείτε να τις τυπώσετε στην κάρτα σας ή σε διαφημιστικά φυλάδια, να τις καταχωρήσετε σε εφημερίδα, σε περιοδικά, στο Facebook ή σε άλλα sites. Επίσης πρωτοπορούμε στη μέθοδο χρήσης των εργαλείων. Η πρωτοπορία μας οφείλεται στο ότι όλα αυτά που πιθανόν φαντάζουν πολύπλοκα εργαλεία είναι ήδη έτοιμα στημένα για εσάς από την αρχή. Εσείς τα διαμορφώνετε με απλό τρόπο, επιλέγοντας φωτογραφίες και γράφοντας πληροφορίες για τη δραστηριότητα της επιχείρησής σας. Όλες οι επιχειρήσεις, συμμετέχοντας στην Olympic Idea, εξοικονομούν χρήματα. Είναι ξεκάθαρο ότι μόνο από αυτές τις ψηφιακές παροχές της εταιρείας εξοικονομείτε χιλιάδες ευρώ που θα δίνατε σε κάποιον προγραμματιστή ή κατασκευαστή site. Οι συμβεβλημένες επιχειρήσεις με την Olympic Idea δεν θα χρειαστεί να δώσουν ποτέ αυτά τα χρήματα, καθώς εμείς τα παρέχουμε μέσα από το site μας. Στόχος μας, εκτός από τη δημιουργία νέου πελατολογίου, είναι και ο εξυγχρονισμός των επιχειρήσεων. Ας δούμε σε αυτό το σημείο το κόστος για όλα αυτά. Τι πόσο θα ήταν ένα λογικό κόστος για όλα αυτά τα εργαλεία που αξίζουν χιλιάδες ευρώ, τι πόσο μπορεί να διαθέσει μια επιχείρηση για να αποκτήσει online στοχευμένη διαφήμιση στο αυξανόμενο καταναλωτικό κοινό που αναζητά εκπτώσεις. Το κόστος είναι εξαιρετικά χαμηλό. Όσο απίστευτο και αν ακούγεται, το συνολικό ετήσιο κόστος για να συμβληθεί μια επιχείρηση με την Ολυμπιακή Ιδέα είναι μόλις 120 ευρώ. Όπως είπαμε, δεν υπάρχουν επιπλέον χρεώσεις, ούτε κρατήσεις πάνω στο τζίρο της επιχείρησης από τους πελάτες καταναλωτές που κατευθύνουμε σε εσάς. Οι πρώτες επιχειρήσεις που θα συμβληθούν με την Olympic Idea έχουν ένα μεγάλο όφελος, καθώς είναι αυτονόητο ότι το κόστος των 120 ευρώ ανά έτος δεν θα μείνει σταθερό. Καθώς αυξάνονται τα μέλη καταναλωτές και το ενδιαφέρον για συμμετοχή περισσότερων επιχειρήσεων, είναι απόλυτα λογικό να αυξηθεί και το ετήσιο κόστος. Ειδικά για τις πρώτες επιχειρήσεις που θα συμμετέχουν στην Ολυμπιακή Ιδέα, δεσμευόμαστε ότι δεν θα μεταβληθεί το κόστος της ετήσιας συμμετοχής τους και θα παραμένει σταθερό για όσα χρόνια θελήσουν να την ανανεώσουν. Κλείνοντας, να αναφέρουμε ότι η Ολυμπιακή Ιδέα απευθύνεται σε κάθε επιχείρηση. Αν θέλετε να αυξήσετε τους πελάτες σας στο φυσικό χώρο της επιχείρησής σας, αυτή η ιδέα είναι για σας. Αν θέλετε να αυξήσετε τους πελάτες σας στο online κατάστημά σας ή στο site σας, αυτή η ιδέα είναι κατάλληλη για εσάς. Αν δεν έχετε παρουσία στο διαδίκτυο με τη δική σας ιστοσελίδα ή το δικό σας e-shop, αυτή η ιδέα είναι σίγουρα για την επιχείρησή σας.
Ξεκίνημα και παροχή υποστήριξης. Για να ξεκινήσετε, κάνετε κλικ στο κουμπί συνέχεια και ακολουθείτε την απλή διαδικασία εγγραφής στις συμβεβλημένες επιχειρήσεις μας. Ο άνθρωπος που σας προώθησε αυτό το βίντεο είναι ο σύμβουλος στο ξεκίνημά σας και θα σας βοηθήσει σε ό,τι χρειαστείτε. Η ποιοτική υποστήριξη των συμβεβλημένων επιχειρήσεων είναι βασική προτεραιότητα της Olympic Idea. Σας καλωσορίζουμε στην Olympic Idea. Καλύπτουμε τις ανάγκες των ανθρώπων, ενώνουμε επιχειρήσεις και καταναλωτές. Σας ευχόμαστε καλό ξεκίνημα και καλές δουλειές.